έρευνα διεξήχθη σε 345 επιχειρήσεις της Καβάλας από την δημοσκοπική εταιρεία Interview από τον Νοέμβριο του 2023 έως τον Ιανουάριο του 2024 για λογαριασμό του Επιμελητηρίου Καβάλας στο πλαίσιο του 10ου βαρομέτρου οικονομικής συγκυρίας. Σύμφωνα με το αποτέλεσμα, 5 στους 10 καβαλιώτες επιχειρηματίες που συμμετείχαν στην έρευνα κρίνουν ότι οι Έλληνες επαγγελματίες φοροδιαφεύγουν συχνά, 4 στους 10 ότι η φοροδιαφυγή είναι σπάνιο φαινόμενο και μόλις 1 στους 10 ότι κάτι τέτοιο δεν συμβαίνει ποτέ. Αφού λέει φοροδιαφεύγεται και τους απαντούσαμε ναι, να παραδεχτούμε ότι φοροδιαφεύγει ένα ποσοστό του επιχειρήν στη χώρα μας. Αλλά νομίζουμε ότι με αυτά τα μέτρα τα οποία πάτε να εφαρμόσετε δεν πρόκειται να πατάξετε την φοροδιαφυγή. Στην ερώτηση αν ο νέος νόμος προβλέπει οι ελεύθεροι επαγγελματίες να δηλώνουν ως ελάχιστο τεκμήριο εισοδήματος 10.920 ευρώ και αν εκτιμάται η πρόβλεψη ότι αυτό θα συμβάλλει στην αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής, η πλειοψηφία των συμμετεχόντων έκρινε ότι το νομοθετικό σχέδιο δεν έχει καμία επιρροή στην αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής. Το 26% από την άλλη έκρινε ότι κατά αυτόν τον τρόπο θα μπορούσε να περιοριστεί το φαινόμενο, ενώ μόλις το 8% δεν τοποθετήθηκε επί του ζητήματος. Είναι συντριπτική επομένως η απάντηση της τάξης του 66% ότι αυτό το τεκμαρτό εισόδημα, δηλαδή τα τεκμήρια που πάνε να εφαρμοστούν, δεν πρόκειται να συμβάλλουν στην πάταξη της φοροδιαφυγής. Είναι αυτό το οποίο λέγαμε και σαν επιμελητήριο από την πρώτη μέρα, ότι το να βάλεις τεκμαρτό εισόδημα δεν βοηθάει. Στην ερώτηση αν εκτιμούν ότι όσοι έχουν χαμηλά εισοδήματα κάτω από το τεκμαρτό φορολογικό εισόδημα θα αναγκαστούν να κλείσουν τις επιχειρήσεις τους, το 74% απάντησε θετικά, το 18% ήταν αρνητικό, ενώ το υπόλοιπο 8% δεν έδωσε καμία απάντηση. Όπως αντιμετωπίζεις έναν μισθωτό, δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις έναν ελεύθερο επαγγελματία. Είναι διαφορετικά τα δεδομένα. Και αυτό ακριβώς αποτυπώνεται εδώ, ότι δυστυχώς κάποιες επιχειρήσεις, πολύ μικρές, οι οποίες πιθανώς ζούσαν και με 400 ή 500 ευρώ, προκειμένου να διατηρηθούν για να πάρει πιθανόν ένας άνθρωπος που είναι πλησίον συνταξιοδότηση στη σύνταξή του ή για να έχει ένα εισόδημα 500 ευρώ για να ζήσει την οικογένειά του με αυτό το πενιχρό εισόδημα. Ναι, υπάρχουν και αυτά τα παραδείγματα. Και αυτούς εδώ τους δύσμυρους ερχόμαστε να τους εξισώσουμε με κάποιους που πραγματικά μπορούν να φοροδιαφεύγουν. Και αυτή τη στιγμή μέσα από αυτό το νομοσχέδιο φαντάζομαι ότι πιο πολλοί χαίρονται αυτοί που φοροδιαφεύγουν παρά αυτοί οι οποίοι είναι νομοταγείς και δεν φοροδιαφεύγουν. Την ίδια στιγμή το 59,8% έκρινε ικανοποιητική την κατάσταση των επιχειρήσεων, το 25,8% καλή, ενώ το 14,4% κακή. Το οποίο είναι 60% περίπου λέει ότι είναι η ίδια η κατάσταση. Εδώ εμείς θα θέλαμε το θα παραμείνει η ίδια να είναι πολύ μικρότερο και να ανέβει ότι θα είναι καλή. Το ίδιο έχουμε για το πώς προβλέπουμε τους επόμενους 6 μήνες που οι περισσότερες επιχειρήσεις, 56% λένε ότι θα παραμείνει ίδια η κατάσταση για το επόμενο διάστημα. Αναφορικά με τον επιχειρησιακό σχεδιασμό που αναμένεται να κάνουν οι καβαλιώτες επιχειρηματίες, 8 στους 10 αποκρίθηκαν ότι προτίθεται να διατηρήσουν το προσωπικό που ήδη απασχολούν, 1 στους 10 ότι σχεδιάζει να προσλάβει νέα άτομα και επίσης 1 στους 10 ότι θα προβεί σε απολύσεις. Την απασχόληση είναι συνεχές το φαινόμενο ότι θα διατηρηθεί. Θέλουν να διατηρήσουν τις θέσεις απασχόλησης οι περισσότερες επιχειρήσεις. Τέλος, αναφορικά με τον τζίρο που πραγματοποίησαν οι τοπικές επιχειρήσεις κατά την περίοδο του Δεκεμβρίου και των εορτών, το 51,3% δήλωσε ότι ήταν ο ίδιος, το 18,2% ότι αυξήθηκε και το 30,5% ότι μειώθηκε. Και φυσικά ότι ο τζίρος θα παραμείνει ο ίδιος. Ένα 51% μας δίνει την εικόνα ότι ο τζίρος θα παραμείνει ο ίδιος σε σχέση με το προηγούμενο τρίμηνο, ενώ και αυτό θα θέλαμε, ότι θα θέλουμε η αύξηση του τζίρου να είναι πολύ μεγαλύτερη.